Good evening. Καλησπέρα σας. Thank you for coming to church tonight. Σας ευχαριστώ που ήρθατε στην εκκλησία απόψε. I'm sure many of you lead very busy lives. Είμαι βέβαιος ότι κάποιοι από εσάς έχετε πολύ μεγάλη δραστηριότητα στη ζωή And there σας. are many other things you could be doing tonight. Και υπάρχουν πολλά άλλα πράγματα που θα μπορούσατε να κάνετε απόψε. But I'm very glad that you've decided to come here. Αλλά χαίρομαι ιδιαίτερα που αποφασίσατε να έρθετε εδώ. And I'm especially glad that the pianist is here tonight. Και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γιατί και ο πιανίστας μας είναι εδώ μαζί μας απόψε. I would be very happy if he would give us a piano recital now. Και θα ήμουν πολύ ευχαριστημένος αν μας έδινε ένα ρεσιτάλ πιάνου απόψε. And I would be happy to sit down and listen to him. Θα χαιρόμουν ιδιαίτερα να καθίσω κάτω και να τον ακούσω. But that is not why I have been asked to be with you tonight. Αλλά βέβαια δεν είναι αυτός ο λόγος για τον οποίο προσκλήθηκα να είμαι μαζί σας απόψε. I would like to thank our brother for very kindly inviting me to be with you for these 2 days. Θέλω να ευχαριστήσω τον αδελφό που με προσκάλεσε να είμαι μαζί σας τις 2 αυτές μέρες. And to thank him and his wife for all of their kindness to my wife and to me. Και να ευχαριστήσω και εκείνον και τη σύζυγό του για όλη την ευμενή διάθεση απέναντι σε μένα και τη σύζυγό μου. Everything they have done for us has been well done. Κάθε τι που κάναν για μας έγινε πάρα πολύ καλά. And of course you would expect that. Και βέβαια αυτό το περιμένατε σίγουρα. I have been asked to speak tonight on a very unusual subject. Μου ζητήθηκε απόψε το θέμα μου να είναι ένα θέμα ασυνήθιστο. Which could be translated as "Is God out of date?" Που θα μπορούσαμε πολύ απλά να το πούμε μήπως ο Θεός είναι ξεπερασμένος. And I assume that everybody in the building tonight knows the answer to that question. Είμαι βέβαιος ότι καθένας που είναι εδώ μαζί μας απόψε ξέρει πάρα πολύ καλά την απάντηση. But it's still important for us to consider it. Αλλά παρόλα αυτά είναι πολύ σημαντικό να το εξετάσουμε αυτό το θέμα. For this reason. Για τον εξής λόγο. That there are many people out there who are atheists. Γιατί υπάρχουν πολλοί άνθρωποι έξω που είναι άθεοι. And many who are agnostics. Και υπάρχουν πολλοί που είναι αγνωστικιστές. And let me just explain what those two words mean. Και θέλω σύντομα να σας εξηγήσω τι σημαίνουν αυτές οι δύο λέξεις. An atheist is a person who says there is no God. Άθεος είναι εκείνος που λέει δεν υπάρχει Θεός. And an agnostic says, well, I don't know whether there's a God. Αγνωστικιστής είναι εκείνος που λέει δεν ξέρω αν υπάρχει And there are Θεός. two kinds of agnostic. Και πάλι υπάρχουν δύο είδη The αγνωστικιστών. first says, I don't know whether God exists. Ο πρώτος λέει δεν ξέρω αν υπάρχει ο Θεός. But the other kind says, nobody can know whether God exists. Ο άλλος όμως, το άλλο είδος, λέει κανένας δεν μπορεί να ξέρει εάν υπάρχει ο Θεός. So one is much stronger than the other. Όπως βλέπετε, του ενός το επιχείρημα είναι ισχυρότερο από του άλλου. A few years ago, a group of people had some notices put on the London buses. Πριν από μερικά χρόνια, μια ομάδα ανθρώπων είχαν τοποθετήσει μεγάλες επιγραφές απάνω στα λεωφορεία του Λονδίνου. And it drew a lot of attention from the media. Και αυτό είχε σχολιαστεί ευρύτατα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. And this was what was written on the side of many London buses. Και κοιτάξτε τι είχε γραφεί σε πολλά λεωφορεία του Λονδίνου στην πλαγή επιφάνεια. Seen by millions of people. Το οποίο έβλεπαν εκατομμύρια And άνθρωποι. this is what it said. Και έλεγε το εξής. There is probably no God. Πιθανότατα δεν υπάρχει Θεός. So stop worrying and enjoy life. Λοιπόν, σταματήστε να στεναχωριέστε και χαρείτε τη ζωή σας. Now I think I could speak on that for an hour. Νομίζω ότι θα μπορούσα αυτό να το σχολιάζω μια ώρα. There are so many things that are woven into that statement. Γιατί μέσα σε αυτήν την διατύπωση υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία παρεμβαίνουν. One of which is, if you believe in God, you won't enjoy life. Που σημαίνει αυτό έμεσα ότι εάν πιστεύεις στο Θεό τάχα δεν θα χαρείς τη ζωή. But of course, we know that that is not true. Και ξέρουμε εμείς πάρα πολύ καλά ότι αυτό δεν είναι αλήθεια. So we are going to consider the question of the existence of God tonight. Λοιπόν, το θέμα μας απόψε θα είναι το ερώτημα εάν υπάρχει ύπαρξη του Θεού. And there was a very important American thinker called William James. Ήταν ένας πολύ σημαντικός διανοητής Αμερικανός που λεγόταν William James. And he said 3 things about the God question. Και είχε πει αυτός 3 πράγματα σχετικά με το θέμα Θεός. He said, firstly, it is living. Το
Το πρώτο είναι ότι είναι ζών. Then it is forced. Δεύτερον, ότι είναι βεβαιασμένος. And thirdly, it is momentous. Και το τρίτο, ότι είναι συγκλονιστικός. Let me explain what he meant. Θα σας εξηγήσω τι ακριβώς ήθελε να πει αυτός. Firstly, the question is that a God is a real possibility. Το πρώτο είναι το ερώτημα εάν υπάρχει βεβαιότης, αν υπάρχει πιθανότης να υπάρχει ο Θεός. And secondly, it's forced because either God does exist or he does not. Και το δεύτερο, ότι είναι βεβαιασμένο το θέμα, γιατί ή υπάρχει ή δεν υπάρχει ο Θεός. And the third is, it is momentous. It has tremendous implications. Και ότι είναι συγκλονιστικό σημαίνει ότι εφόσον υπάρχει ο Θεός, οι συνέπειες είναι σημαντικότατες. Now let me ask you another question. Θα σας θέσω ένα άλλο ερώτημα, Nothing to do with God. που δεν έχει να κάνει τίποτα με τον And Θεό. it's a question that many people in the United Kingdom think about a great deal at times. Και είναι ένα θέμα για το οποίο πολλοί άνθρωποι στο Ηνωμένο Βασίλειο το σκέφτονται The συχνά. question is, does the Loch Ness Monster exist? Διερωτώνται, άραγε υπάρχει το τέρας του Λόχνες. Now, I've never seen it. Δεν το έχω δει ποτέ μου. I have been to Loch Ness many times. Βρέθηκα στο Λόχνες πολλές φορές. It's in a wonderful area of Scotland. Είναι μια θαυμάσια περιοχή της Σκωτίας. But still people wonder about whether there is a big monster there under the water. Αλλά εξακολουθούν άνθρωποι που διερωτώνται, άραγε υπάρχει ένα μεγάλο τέρας εκεί κάτω από τα νερά. Now, I want you to imagine that the Loch Ness Monster has been found today. Φανταστείτε τυχόν ότι αυτό το τέρας του Λόχνες τελικά βρέθηκε. And it's all over the headlines tomorrow. Και αύριο το πρωί οι εφημερίδες έχουν πρωτοσέλιδα την είδηση. On radio and television, Στο ραδιόφωνο, στην τηλεόραση, newspapers and magazines, στις εφημερίδες, στα περιοδικά. and there is a picture of the Loch Ness Monster. Μία φωτογραφία του τέρατος του Λόχνες. Now, there's no need to ask the question anymore. Από εκεί και ύστερα δεν υπάρχει λόγος να ξαναθέσουμε το ερώτημα. Because we've got the answer to the question. Γιατί πήραμε την απάντηση στο ερώτημά μας. But I want to ask you some other questions. Αλλά εγώ θέλω και άλλη ερώτηση να σας θέσω. What difference would it make to you? Τι διαφορά θα κάνει σε σένα? Would it change your worldview? Θα αλλάξει την όλη θεώρησή σου για τον κόσμο? Would it change the way you behave? Θα αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρεσαι? Would it change your view about death? Θα αλλάξει την απόψη σου για τον θάνατο? Would you have different thoughts about what happens after death? Θα αλλάξουν οι απόψεις σου σχετικά με αυτά που συμβαίνουν μετά τον θάνατο? And of course it would not. Ή μήπως όχι? It would not make any difference at all. Δεν πρόκειται καθόλου να αλλάξουν όλα αυτά. So it is not really very important. Επομένως δεν είναι κάτι πολύ σημαντικό. But the other question is important. Η άλλη ερώτηση όμως που είπαμε είναι πολύ σημαντική. Does God exist? Υπάρχει ο Θεός? The person who believes in God Αυτός που πιστεύει στον Θεό and the person who does not believe in God, και εκείνος που δεν πιστεύει στον Θεό, they don't only disagree about God, δεν διαφωνούν μόνον σχετικά με τον they Θεό, disagree about life and death, διαφωνούν σχετικά με τη ζωή και τον and they θάνατο disagree about the universe in which we live and die. και διαφωνούν σχετικά με το σύμπαν μέσα στο οποίο ζούμε και πεθαίνουμε. And of course there are very many people who say God does not exist. Και βέβαια ξέρουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που ισχυρίζονται ο Θεός δεν υπάρχει. One person put it like this: Κάποιος το έθεσε το θέμα ως εξής. looking for God is like a blind man Το να ψάχνεις να δεις τον Θεό είναι σαν κάποιος τυφλός looking for a black cat να ψάχνει να δει μια μαύρη γάτα in a dark room. σε ένα σκοτεινό δωμάτιο. In other words, he says it is impossible to find God. Με άλλα λόγια, είναι αδύνατο να βρεις τον Θεό, είπε αυτός. Now, how do we respond to people who may tell us we simply don't believe that God exists? Πώς ανταποκρινόμαστε λοιπόν εμείς εκείνους τους ανθρώπους που λένε απλούστατα εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει ο Θεός? Well, I want to make two statements. Θέλω δύο φράσεις να διατυπώσω. The first, I think everybody will agree with fairly easily.
Η πρώτη, που νομίζω ότι ο καθένας θα συμφωνήσει πάρα πολύ εύκολα με αυτήν. You may want to think a little more carefully about the second one. Τη δεύτερη όμως ίσως θα πρέπει να τη σκεφτείτε λίγο πιο προσεκτικά. And the first is this. Η πρώτη είναι η εξής. It is absolutely impossible to prove that God does not exist. Είναι απολύτως αδύνατο να αποδείξει κάποιος ότι ο Θεός δεν υπάρχει. How would you prove it? Πώς να το αποδείξεις αυτό? Scientifically? Επιστημονικά? Mathematically? Μαθηματικά? There is no way. Δεν υπάρχει τρόπος. You would need to know everything that it's possible to be known. Ακόμα και αν ξέρετε τα πάντα που είναι γνωστά. Or God could exist in the one little bit of knowledge that you don't have. Μπορεί ο Θεός να υπάρχει και αυτό να είναι ένα στοιχείο γνώσεως μικρό που σας ξεφεύγει. Now here is the second statement. Να δούμε όμως τη δεύτερη διατύπωση. It is impossible to prove that God does exist. Είναι αδύνατο να αποδείξεις ότι ο Θεός υπάρχει. Now I hope the roof doesn't fall down. Ελπίζω δεν θα πέσει στο κεφάλι μας η στέγη. But let me explain. Θα σας εξηγήσω όμως. How would you prove that God exists? Πώς θα αποδείξεις ότι ο Θεός υπάρχει? Would you prove it scientifically? Θα το αποδείξεις με επιστημονικό τρόπο? Would you prove it using mathematics? Ή θα χρησιμοποιήσεις μαθηματικά? Well, I put it that wouldn't work. Εγώ νομίζω ότι αυτά δεν θα μας βοηθήσουν. So let me tell you this story. Θέλω λοιπόν να σας πω μια ιστορία. A young lady has been stabbed to death. Κάποια γυναίκα έτυχε κάποιος να την μαχαιρώσει και να πεθάνει. In her apartment. Μέσα στο διαμέρισμά της. She had a relationship with a young man who was known to be quite violent at times. Είχε σχέση με κάποιον νεαρό που ήταν γνωστόν ότι κατά διαστήματα γινόταν πολύ βίαιος. And the neighbors saw this man go into her apartment an hour before. Και κάποιοι από τους γείτονες είχαν δει αυτόν τον νεαρό άνθρωπο να μπαίνει στο διαμέρισμα μία ώρα πριν από το γεγονός αυτό. And they heard them arguing. Και τους άκουσαν τους δυο που καυγάδιζαν. And at one stage she said, "Put down that knife, you're going to kill me." Και την άκουσαν τη γυναίκα σε μια στιγμή που είπε, βάλε κάτω το μαχαίρι, θα με σκοτώσεις. But a lot of shouting went on. Ακολούθησαν φωνές. And then it stopped. Και σταμάτησαν. And the young man was seen to run out of the apartment. Και κάποιοι είδαν τον νεαρό αυτόν να βγαίνει από το διαμέρισμα και να τρέχει. With a knife in his hand. Κρατώντας στο χέρι του ένα And he got μαχαίρι. into his car and drove away. Και πήγε στο αυτοκίνητό του που ήταν εκεί και έφυγε μακριά. Well, eventually he was arrested. Τελικώς αυτός συνελήφθη. And he was charged with murder. Και κατηγορήθηκε με δολοφονία. Now imagine that you are the judge. Σκεφτείτε λοιπόν να είστε εσείς ο δικαστής. And you are listening to the case. Και ακούτε την περίπτωση στις λεπτομέρειες. What would your decision be? Ποια θα είναι άραγε η απόφαση σας? I'm sure I know what your decision would be. Νομίζω ξέρω ποια θα είναι η απόφαση You would σας. say he did it. Θα πείτε αυτός είναι ο ένοχος. Now let me ask you this question. Αλλά εγώ θα σας ρωτήσω κάτι. Can you prove that he did it? Μπορείτε να αποδείξετε ότι αυτός θα έκανε το έγκλημα? Were you there? Ήσασταν παρόντες? Did you see him take that knife and plunge it into her body? Τον είδατε να παίρνει το μαχαίρι και να το καρφώνει στο σώμα της γυναίκας? And the answer is no. Η απάντηση είναι όχι. Then why are you sure he did it? Τότε πώς είστε βέβαιοι ότι το You would έκανε? say because the evidence is so strong. Θα πείτε εσείς, είμαι βέβαιος γιατί οι αποδείξεις που υπάρχουν είναι ισχυρότατες. There cannot be any other conclusion. Δεν μπορεί να υπάρξει κανένα άλλο συμπέρασμα. Now, in the last century, there was a very well-known British philosopher by the name of Bertrand Russell. Τον τελευταίο αιώνα ήταν ένας πολύ σημαντικός Βρετανός φιλόσοφος που λεγόταν Bertrand Russell. He was an atheist. Ήταν άθεος. Spent many years writing and teaching that there was no God. Και πολλά χρόνια ξόδεψε γράφοντας και διδάσκοντας ότι δεν υπάρχει Θεός. And one day somebody asked him this question. Κάποια μέρα λοιπόν κάποιος του έθεσε ένα ερώτημα. If you meet God after you die, εάν συναντήσεις τον Θεό αφού πεθάνεις, and God says, why didn't you believe in me? Και σου πει ο Θεός, γιατί δεν πίστευες σε μένα? Russell said, I would look him straight in the face. Είπε ο Ράσελ, θα τον κοιτάξω κατάματα. And say, not enough evidence. Δεν είχα αρκετές αποδείξεις. Now, I want to show you tonight that he was wrong. Θέλω απόψε να αποδείξω ότι ο άνθρωπος αυτός δεν είχε δίκιο. And I want to draw your attention to three pieces
of evidence. Και θέλω να επικεντρώσω την προσοχή σας σε 3 είδη μαρτυριών που έχουμε. These do not prove that God exists, Αυτά όλα δεν αποδεικνύουν ότι υπάρχει ο but I Θεός, suggest they point to the existence of God. αλλά εγώ θα πω ότι δείχνουν προς την ύπαρξη του Θεού. Now, many people would say we could begin with the universe. Κάποιοι θα λέγανε ας δούμε το σύμπαν. It is so vast. Είναι τεράστιο. Our tiny little planet. Ο δικός μας ο πλανήτης είναι μια σταλίτσα. The sun 1 million times its size. Ο ήλιος είναι 1 εκατομμύριο φορές το μέγεθος της And γης. all of the galaxies in the universe. Και τόσοι γαλαξίες που υπάρχουν στο Do you know σύμπαν. that last week scientists told us there were 10 times as many galaxies as first of all we believed existed? Πρόσφατα οι επιστήμονες μας είπανε ότι διαπίστωσαν ότι υπάρχουν 10 φορές περισσότεροι γαλαξίες από ό,τι αρχικά φανταστήκαμε. And some people would say there is the first piece of evidence. Εδώ λοιπόν κάποιοι θα πούν, να λοιπόν η πρώτη απόδειξη. Now, I think that's very good evidence. Νομίζω ότι είναι σημαντική απόδειξη And I would be αυτή happy to speak about that. και θα χαιρόμουν να μιλήσουμε για But αυτή. I have promised that the meeting will be over by 11 o'clock. Αλλά τότε θα έπρεπε να σας πω ότι η συνάθρηση θα τελειώσει στις 11. So I'm afraid we can't touch on that. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να αφήσουμε το θέμα αυτό. I want to look at some evidence that is in here. Αλλά θέλω να δούμε κάποιες μαρτυρίες που υπάρχουν εδώ μέσα. In ourselves as human beings. Μέσα σε καθέναν από εμάς που είμαστε άνθρωποι. And there are 3 pieces of evidence I want to speak about. Υπάρχουν λοιπόν 3 μαρτυρίες τις οποίες θέλω να αναφέρω απόψε. And the first is we have human dignity. Το πρώτο που θέλω να σας θυμίσω είναι ότι έχουμε ανθρώπινη αξιοπρέπεια. And everybody agrees with this. Και καθένας συμφωνεί σε αυτό. Let's imagine we have 3 people on the platform tonight. Ας υποθέσουμε ότι φωνάζουμε 3 ανθρώπους εδώ πάνω στο βήμα. One is an atheist, Ο ένας είναι one άθεος, is an agnostic, ο άλλος είναι and one is a αγνωστικιστής Christian. και ο τρίτος είναι So χριστιανός. we ask the atheist, do you believe that as a human being you have got special dignity? Ρωτούμε τον άθεο, πιστεύεις ότι ως ανθρώπινη ύπαρξη έχεις αξιοπρέπεια? And we ask the agnostic the same question. Την ίδια ερώτηση στον We αγνωστικιστή, ask the Christian the same question. την ίδια ερώτηση και στον χριστιανό. And they all give the same answer. Όλοι απαντούν το ίδιο. They say, yes, we do. Λένε ναι, έχουμε. Let me quote to you from the second humanist manifesto. Θα σας διαβάσω όμως κάτι από το δεύτερο ανθρωπιστικό μανιφέστο. It was very strongly atheistic, Ήτανε εξαιρετικά αθεϊστικό αυτό. but it still spoke about the preciousness and dignity of the individual person. Παρόλα αυτά όμως μιλάει για την αξία και την αξιοπρέπεια κάθε ανθρώπου ξεχωριστά. Soon after the terrorist attack of 9/11, Πολύ σύντομα μετά την τρομοκρατική επίθεση της 11ης Σεπτεμβρίου, a great rally was held in New York City. στην Νέα Υόρκη έγινε μια μεγάλη συγκέντρωση. And the actor James Earl Jones said this: Και ο ηθοποιός James Jones είπε το εξής. we reaffirm our dignity, our faith in the dignity of every individual. Επιβεβαιώνουμε την πίστη μας για την αξιοπρέπεια κάθε ανθρώπου. So here is somebody saying everybody has a sense of dignity as a human being. Επομένως μπορεί κάποιος να πει ότι ο καθένας έχει κάποια αντίληψη της αξιοπρέπειας του ανθρώπου ως όντος. And I suggest you that points towards our creation by God. Και θα σας πω εγώ ότι αυτό ακριβώς είναι εκείνο το οποίο μας δείχνει την δημιουργία μας από τον Θεό κατά εικόνα And δική it's του. not something we receive as the result of evolution. Και βέβαια δεν είναι κάτι που μας ήρθε ως αποτέλεσμα κάποιας εξελίξεως. In the 1990s there was a terrible civil war in Sierra Leone. Στη δεκαετία του 90 έγινε ένας μεγάλος εμφύλιος πόλεμος στη Σιέρα Λεόνε. And I remember one terrible report on BBC television. Και θυμάμαι μια τραγική ανακοίνωση που έγινε στην τηλεόραση του BBC. Some soldiers came across a pregnant woman. Κάποιοι στρατιώτες συνάντησαν μια έγκυο γυναίκα And they wondered whether the baby was to be male or female. και
κουβέντιαζαν εάν το παιδί που θα γεννηθεί θα είναι αγόρι ή κορίτσι. So they placed bets. They placed what? They placed bets. They put money. They wagered. They put money. Έβαλαν λοιπόν, έριξαν κλήρο. Στοίχημα. Okay, thank you. As to whether the baby was going to be a boy or a girl. Στοιχημάτισαν αν θα είναι αγόρι ή κορίτσι το μωρό. Then they killed the lady. Σκότωσαν τη γυναίκα. Examined the fetus. Εξέτασαν το έμβριο. And they settled the bets. Και τακτοποίησαν το στοίχημα. Ακριβώς. Very good. He knows Greek. Now, what is the difference between what the soldiers did and this? Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα σε αυτό που κάναν αυτοί οι στρατιώτες και εκείνο? You take an orange from a tree. Παίρνετε ένα πορτοκάλι από το δέντρο. And you put some money as to how many seeds there are in the orange. Και βάζετε ένα χρηματικό ποσό στοιχηματίζοντας πόσα κουκούστια έχει μέσα το πορτοκάλι. You cut open the orange. Το κόβετε. You count the seeds. Μετράτε τα and then you settle the wagers. Και το θέμα τακτοποιείται. Now, if we are here as the result of evolution, εάν εμείς βρισκόμαστε εδώ ως αποτέλεσμα κάποιας εξελίξεως, a long process over millions of years, μια διαδικασία που κράτησε εκατομμύρια χρόνων, which is also how oranges are here, που με τον ίδιο τρόπο είναι και τα πορτοκάλια μαζί μας. What is the difference between the two? Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στα πορτοκάλια και σε εμάς? There is no difference. Δεν υπάρχει διαφορά. There's no moral difference. Δεν υπάρχει ηθική διαφορά. There's a very well-known atheist in England called Peter Atkins. Υπάρχει ένας πολύ γνωστός άθεος που λέγεται Peter Atkins. And he says he's an atheist. Είναι άθεος. And he says the human race is like a bit of grease on the planet. Και είπε αυτός ότι η ανθρώπινη φυλή είναι σαν το λίπος στον πλανήτη. Now, if that is true, why do we speak about us having dignity? Εάν τα πράγματα είναι έτσι, γιατί μιλάμε για αξιοπρέπεια? Why do we speak about living with dignity? Γιατί μιλάμε ότι θέλουμε να ζούμε με αξιοπρέπεια? Treating people with dignity. Ότι πρέπει να συμπεριφερόμαστε στους ανθρώπους με Or dying αξιοπρέπεια. with dignity. Ή να πεθαίνουμε με You will αξιοπρέπεια. remember the famous trial in South Africa of Oscar Pistorius. Θυμάστε την σπουδαία δίκη που έγινε κάτω στην Νότιο Αφρική για τον Όσκαρ Πιστόριους. In the course of that trial, a pathologist was to give evidence. Στη διάρκεια της δίκης αυτής, ένας ιατροδικαστής έδωσε τη μαρτυρία του. And she made a request. Και έθεσε ένα ερώτημα. She asked the judge that the cameras be turned off. Ζήτησε από τον δικαστή οι τηλεοπτικές συσκευές να κλείσουν. Because of the terrible things she was about to say. Γιατί επρόκειτο να πει κάτι πολύ φοβερό. To preserve the dignity of the deceased. Έτσι ώστε να διατηρηθεί η αξιοπρέπεια του θύματος. Now, Riva Steenkamp had been dead for some time. Ήδη ήταν νεκρή για κάμποσο καιρό. And she said she still has dignity. Αλλά είπε η μάρτης ότι εξακολουθεί να έχει αξιοπρέπεια. And the judge agreed. Και ο δικαστής And the cameras συμφώνησε. were switched off. Και κλείσανε οι κάμερες. So if we came here the same way oranges came here, why do we have that special dignity? Εάν εμείς βρεθήκαμε εδώ με τον ίδιο τρόπο που βρέθηκαν και τα πορτοκάλια, τότε πώς υπάρχει αυτό το θέμα της αξιοπρέπειάς μας? And why do we speak of having rights? Και γιατί μιλούμε και λέμε ότι εμείς έχουμε δικαιώματα? Women's rights. Τα δικαιώματα των γυναικών. And gay rights. Τα δικαιώματα των ομοφυλοφίλων. And civil rights. Τα πολιτικά δικαιώματα. And the rights of the poor. Τα δικαιώματα των φτωχών. And the rights of the disabled. Τα δικαιώματα των αναπήρων. And the rights of the homeless. Τα δικαιώματα των αστέγων. And the rights of the refugees. Τα δικαιώματα των προσφύγων. Where do we get these rights from if we are just accidents of evolution? Από πού αντλούμε αυτά τα δικαιώματα αν όλοι εμείς οι άνθρωποι είμαστε απλώς τυχαία συμβάντα μιας εξέλιξης? So let's speak to our three friends on the platform. Ας μιλήσουμε λοιπόν στους τρεις φίλους που καλέσαμε στο βήμα.
And we ask the atheist, do you believe that as a human being you have unique dignity? Και ρωτούμε τον άθεο, πιστεύεις εσύ ότι ως άνθρωπος έχεις μια μοναδική αξιοπρέπεια? And he will say yes. Και λέει αυτός ναι. If we ask him where did it come from, Και αν το ρωτήσουμε από πού έρχεται αυτή η he can αξιοπρέπεια, have no answer. δεν έχει απάντηση. So now we ask the agnostic, Ρωτούμε τον αγνωστικιστή. do you believe that you have unique dignity because you're a human being? Πιστεύεις ότι έχεις μια μοναδική αξιοπρέπεια γιατί είσαι ανθρώπινο όν? And if we ask him where, he will say yes. Και αυτός λέει ναι. And we ask where did it come from? Και του λέμε από πού έρχεται And we αυτή. know what he will say. Ξέρουμε τι θα πει. Because he is an agnostic. Γιατί είναι αγνωστικιστής. And agnostics say we don't know. Ο αγνωστικιστής θα σας πει δεν ξέρω. And if we ask him why doesn't he know, he will say I don't know. Και αν το ρωτήσουμε γιατί δεν ξέρει, θα πει δεν ξέρω. So then we ask the Christian, Ρωτούμε λοιπόν τον do χριστιανό. you believe that you have very special dignity as a human being? Πιστεύεις εσύ ότι έχεις μια ειδική αξιοπρέπεια ως ανθρώπινο όν? And he will say yes, I do. Και λέει βέβαια το πιστεύω. And if we ask him why, Και αν το ρωτήσουμε γιατί, this is what he will say. να τι θα μας πει. God created man in his own image. Διότι ο Θεός δημιούργησε τον άνθρωπο κατ' εικόνα δική του. In the image of God he created them. Τον δημιούργησε κατ' εικόνα Θεού. Male and female he created them. Άρσεν και φίλοι επίησεν αυτούς. So my friend, that is where you have your dignity. Να λοιπόν φίλε μου, από πού έχεις την αξιοπρέπεια τη It δική has σου? nothing to do with your education, Δεν έχει να κάνει τίποτα με τη μόρφωσή nothing to σου, do with your skills, τίποτα με τις ικανότητες nothing to σου, do with your achievements, τίποτα με τα κατορθώματά σου, nothing to do with your looks. τίποτα με την εμφάνισή And σου. many of us are very grateful for that. Και βέβαια πολλοί από εμάς είμαστε ευγνώμονες γι' αυτό. You have your dignity because God created mankind in his own image. Αλλά έχεις αξιοπρέπεια επειδή ο Θεός δημιούργησε τον άνθρωπο σύμφωνα με τη δική So του that man εικόνα. is able to have a living relationship with his creator. Έτσι ώστε ο άνθρωπος έχει το δικαίωμα να έχει μια ζωντανή σχέση με τον δημιουργό του. And I suggest that points to the existence of God. Και λέω εγώ ότι αυτό το γεγονός δείχνει την ύπαρξη του Θεού. Does our dignity prove that God exists? Το ερώτημα, άραγε η αξιοπρέπειά μας αποδεικνύει ότι υπάρχει ο Θεός? I don't believe it does. Δεν νομίζω ότι το But I can't αποδεικνύει. think of any other explanation. Αλλά δεν μπορώ να βρω και καμιά άλλη ερμηνεία. And evolution certainly is not the answer. Και βέβαια σίγουρα δεν είναι η απάντηση η εξέλιξη. Now here is the second piece of evidence. Πάμε τώρα στο δεύτερο στοιχείο We μαρτυρίας. not only have human dignity, we have human morality. Δεν έχουμε μόνο αξιοπρέπεια, έχουμε και ηθική. We all operate within some kind of ethical framework. Όλοι μας κινούμαστε και ζούμε μέσα σε ένα περιβάλλον, σε ένα πλαίσιο ηθικής. We may disagree with somebody else as to whether this is right or wrong, Μπορεί να διαφωνούμε με κάποιον άλλον για κάτι εάν είναι σωστό ή δεν είναι σωστό. but we all have an ethical dimension, a moral dimension. Αλλά όλοι μας έχουμε μια ηθική διάσταση στην ύπαρξή μας. We have consciences, Έχουμε συνειδήσεις. and the conscience is not the same as instinct or desire. Και βέβαια η συνείδηση δεν είναι το ίδιο με το ένστικτο ή την επιθυμία. We may have an instinct or desire to do something, Μπορεί να έχουμε ένστικτο ή επιθυμία να κάνουμε κάτι and the conscience says, no, you shouldn't. και έρχεται η συνείδηση και λέει όχι, δεν πρέπει. We may have an instinct or desire not to do something, Μπορεί να έχουμε ένστικτο ή επιθυμία να μην κάνουμε and κάτι, and the conscience says, you should. αλλά έρχεται η συνείδηση και λέει θα το κάνεις. Now, where does the conscience come from? Από πού έρχεται αυτή η συνείδηση? Is it an accident of nature? Είναι λέτε ένα τυχαίο συμβάν της φύσεως? It is a huge question. Είναι μεγάλη ερώτηση αυτή. And the answer must be one of only four. Και η απάντηση πρέπει να είναι μία μόνο σε 4 πιθανές. And the first is, it comes from nature. Η πρώτη πιθανή απάντηση ότι προέρχεται από τη φύση. But we can dismiss that straight away. Αλλά αυτήν την απάντηση την διαγράφουμε αμέσως. There's no morality in nature. Δεν υπάρχει ηθική μέσα στο σύμπαν. There's no morality in mountains and rivers Δεν υπάρχει ηθική στα βουνά και στα ποτάμια. or in any animals for that matter.
ή ακόμα και στα ζώα. When one animal kills another animal, no law has been broken. Όταν ένα ζώο σκοτώνει ένα άλλο, δεν παραβαίνει κάποιο νόμο. We wouldn't expect a fox to have a guilty conscience when it kills a bird. Όταν μία αλεπού σκοτώνει ένα πουλάκι, δεν περιμένετε να έχει ένοχη συνείδηση. I've seen it happen in my own garden. Το είδα να συμβαίνει μες στον κήπο μου αυτό. And I swear the fox does not look guilty. Και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι η αλεπού δεν έμοιαζε καθόλου να νιώθει ένοχη. In fact, it looks very happy. Αντίθετα, ένιωθε πολύ χαρούμενη. And the bird is not nearly so happy. Αλλά βέβαια το πουλάκι δεν ήταν καθόλου χαρούμενο. So it doesn't come from nature. Επομένως δεν έρχεται από τη φύση. Well, what about we ourselves as individuals? Do we have the right to determine the difference between right and wrong? Εμείς ως άτομα έχουμε το δικαίωμα να καθορίζουμε τι είναι σωστό και τι όχι. Let me quote you a very famous American author called Ernest Hemingway. Θα σας αναφέρω κάτι που είχε γράψει ο περίφημος Αμερικανός συγγραφέας ο Hemingway. Now listen very carefully to what he said. Ακούστε πολύ προσεκτικά τι είπε αυτός. What is moral is what you feel good after. Ηθικό είναι εκείνο που αφού το κάνεις νιώθεις καλά. And what is immoral is what you feel bad after. Ενώ ανήθικο είναι εκείνο που όταν το κάνεις μετά νιώθεις άσχημα. And there are millions of people out there who would agree. Και υπάρχουν εκατομμύρια άνθρωποι που σε αυτή τη διατύπωση θα συμφωνούσαν. But is it true? Είναι αληθινό. Imagine an old lady walking along a street on her own. Σκεφτείτε μια ηλικιωμένη κυρία να περπατάει στο δρόμο μόνη της. And she is attacked by 3 young men. Και 3 νεαροί επιτίθενται εναντίον And they της. steal some money from her. Της κλέβουν κάποια χρήματα που έχει. And they find a drug dealer. Βρίσκουν έναν άνθρωπο που πουλάει ναρκωτικά. And they get some narcotics from him. Αγοράζουν τα ναρκωτικά. And they take the narcotics. Και τα παίρνουν οι ίδιοι. Now think very carefully. Προσέξτε τώρα. They feel good when they find an unprotected lady. Νιώθουν καλά που βρήκαν μια γυναίκα προστάτευτη. They feel better when they find she has some money. Νιώθουν ακόμη καλύτερο όταν διαπιστώνουν ότι έχει They feel χρήματα. even better when they locate their drug dealer. Νιώθουν ακόμη καλύτερα όταν βρίσκουν τον έμπορο των And ναρκωτικών. they feel wonderful when they take the drugs. Και όταν παίρνουν τα ναρκωτικά νιώθουν υπέροχα. Do you remember what Hemingway said? Θυμάστε όμως τι είπε ο Hemingway. What is moral is what you feel good after. Είναι ηθικό όταν αφού το κάνεις νιώθεις καλά. And what is immoral is what you feel bad after. Και είναι ανήθικο εκείνο που το κάνεις και μετά νιώθεις άσχημα. Let me give you a very remarkable example. Θα σας δώσω ένα σημαντικό A παράδειγμα. man called Hugh Hefner. Κάποιος άνθρωπος που ονομάζεται Hugh He was the Hefner. founder of what has been called the Playboy Empire. Είναι αυτός που δημιούργησε την αυτοκρατορία του Playboy. He told an English newspaper Είπε σε μια αγγλική εφημερίδα that he had slept with 1,000 women. ότι είχε αυτός κοιμηθεί με 1,000 γυναίκες. And he added this. Και πρόσθεσε το εξής. I'm a very ethical person. Είμαι ένα πρόσωπο πολύ ηθικό. Moderation is the key. Και η μετριότητα, το μέτρο, είναι το κλειδί. Well, do we think he was right? Σκέφτεστε ότι αυτός είχε δίκιο? Let me give you an even stronger example. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα ακόμη δυνατότερο. Hitler was responsible for killing 6 million Jews during World War II. Ο Χίτλερ κατόρθωσε και εξολόθρευσε 6 εκατομμύρια Εβραίων στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. He did not think it was a bad thing to do. Δεν ένιωθε αυτός ότι αυτό που έκανε ήταν κακό. He didn't have a guilty conscience about it. Δεν είχε ένοχη συνείδηση μετά από όλη αυτή He την thought it was a ιστορία. good thing to do. Είχε την εντύπωση ότι αυτό που κάνει είναι καλό. Good for Germany. Καλό για τη Good Γερμανία. for Europe. Καλό για την Good Ευρώπη. for the whole human race. Καλό για ολόκληρη την ανθρώπινη φυλή. But not one of you believes it was a good thing to do. Αλλά κανένας από εσάς δεν το πιστεύει βέβαια ότι αυτό που έκανε So ήταν καλό. we simply cannot be trusted with that kind of judgment. Επομένως δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε αυτού του είδους την κρίση. Now, here's the third possibility. Μία τρίτη It πιθανότητα. is from the culture, the society around us. Ότι όλα αυτά προέρχονται από την κουλτούρα μας, από τον πολιτισμό που υπάρχει γύρω μας. But there are all kinds of problems with that. Αυτό δημιουργεί όμως του κόσμου τα προβλήματα. Cultures differ from each other.
Οι κουλτούρες διαφέρουν μεταξύ τους. And one society changes its mind as to whether something is right or wrong. Και κάποια κοινωνία κάποτε αλλάζει τις απόψεις της κατά πόσον κάτι είναι καλό ή κακό. A government can pass a law saying this is wrong. Μπορεί μια κυβέρνηση να βγάλει ένα νόμο που να λέει ότι αυτό είναι κακό. And 10 years later, the same government can say, no, it's right. Μετά από 10 χρόνια η ίδια κυβέρνηση να πει όχι, αυτό είναι καλό. And then, as I've said, cultures can be different, say different things. Επομένως, οι διάφορες κουλτούρες μπορούν να λένε διαφορετικά πράγματα. There's a lovely story about a man who walked to work every day. Υπάρχει μια ιστορία για κάποιον που συνηθίζε να περπατάει πηγαίνοντας στη δουλειά του κάθε And he μέρα. always stopped outside of a shop that sold watches and clocks. Και σταματούσε πάντα έξω από ένα κατάστημα που πουλούσε διαφόρων είδων ορολόγια. And there was a wonderful big clock face in the window. Και στη βιτρίνα υπήρχε ένα μεγάλο ορολόι. So every morning this man stopped outside the shop window. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος σταματούσε κάθε πρωί έξω από τη βιτρίνα. He looked at his watch. Κοίταζε το δικό του ορολόι. He compared it to the clock face. Το συνέκρινε με αυτό που ήταν He εκεί. made some kind of adjustment. Έκανε κάποια ρύθμιση. And he went on his way. Και συνέχιζε τον δρόμο. And the owner of the shop saw him do this every day, 5 days a week. Και ο μαγαζάτορας τον είδε να το κάνει αυτό κάθε μέρα, 5 μέρες κάθε εβδομάδα. And he wondered why he did that. Και διερωτήθηκε γιατί αυτός το κάνει αυτό. So he waited for him one day. Μια μέρα λοιπόν τον περίμενε. And he said, look, I won't stop you, but I notice what you do every morning. Και του είπε, δεν θέλω να σε ενοχλήσω, αλλά βλέπω ότι αυτό το κάνεις κάθε πρωί. What do you do for a living? Τι είναι η δουλειά σου? He says, I am the timekeeper in the factory just down the road. Και είπε ότι είμαι υπεύθυνος για την τήρηση των ωραρίων στο εργοστάσιο που είναι εδώ παρακάτω. So I sound a whistle when it's a coffee break. Και έτσι είμαι υπεύθυνος να σφυρίξω όταν είναι ώρα για διάλειμμα για Or καφέ. lunch break. Ή όταν είναι η ώρα για διάλειμμα για φαγητό. Or a change of shifts. Ή όταν γίνεται αλλαγή στις And then βάρδιες. at 5 o'clock every afternoon, I sound a big loud hooter. You must be able to hear it all over the town. Και στις 5 η ώρα έτσι δίνω ένα πολύ δυνατό σάλπισμα που ακούγεται κυριολεκτικά παντού. And everybody knows it's time to go home. Και όλοι ξέρουν ότι τέλειωσε η δουλειά, καιρός να πάμε σπίτι. He says, the trouble is my watch doesn't keep very good time. Και το πρόβλημά μου, είπε αυτός, είναι ότι το ρολόι μου δεν δουλεύει πολύ So καλά. on the way to work every morning, I make sure it agrees with that wonderful big clock face in your window. Και γι' αυτό κάθε πρωί πηγαίνοντας σιγουρεύουμε ότι η ώρα που δείχνει συμφωνεί με την ώρα που έχεις εσύ στο ωραίο αυτό ρολόι. The shopkeeper said, that's very interesting. I have some bad news for you. Και του λέει ο μαγαζάτορας, ξέρεις, αυτό είναι ενδιαφέρον που μου λες, That- αλλά έχω κάτι δυσάρεστο να σου πω. That clock does not keep very good time. Αυτό το ρολόι δεν κρατάει καλή But ώρα. I check it, I correct it at 5 o'clock every afternoon when I hear the hooter go. Αλλά ξέρεις τι κάνω εγώ? Κάθε μέρα στις 5 το απόγευμα μόλις ακούω το σάλπισμα το διορθώνω. So we can't depend on that culture or another culture. Επομένως δεν μπορούμε να βασιστούμε σε αυτόν τον πολιτισμό ή σε εκείνον. Now there is a fourth possible reason for our consciences. Υπάρχει και μία τέταρτη ερμηνεία για τη συνείδησή μας. But 4 things would need to be true about it. Αλλά όταν έχουμε 4 επιλογές, κάποια είναι η σωστή. It would need to be transcendent, Είναι κάτι που διατρέχει. not something that we contribute to. Όχι κάτι που εμείς It would το need δημιουργούμε. to be a source over and above us. Θα πρέπει να υπάρχει μια πηγή, μια προέλευση που είναι πάνω και πέρα από And μας. secondly, it would need to be perfect. Και δεύτερον, πρέπει να είμαστε τέλειοι. We couldn't move the goalposts. Δεν μπορούμε να μετακινήσουμε τις εστίες. And thirdly, it would have to be unchanging. Και τρίτον, πρέπει να είναι αναλύωτο. And fourthly, it would need to be personal. Και personal. Personal. Και τέταρτον, πρέπει να είναι προσωπικό. Because we make moral responses to people, not to things. Γιατί οι ηθικές αποφάσεις μας έχουν να κάνουν με ανθρώπους, όχι με πράγματα. We don't make a moral response to the law of gravity, for example. Δεν έχουμε να κάνουμε μια ηθική συσχέτισή μας με τον νόμο της βαρύτητας. We'd better take good care of it.
Βέβαια, καλά είναι να το ξέρουμε και να το φροντίζουμε. But we don't make a model response to it. Αλλά δεν κάνουμε κάποια ηθική ανταπόκριση στον νόμο So αυτόν. we are looking for the basis on which we have a conscience. Ψάχνουμε να δούμε ποια είναι η βάση πάνω στην οποία ερμηνεύεται, στηρίζεται η συνείδησή μας. It must be transcendent. Πρέπει να είναι από πάνω, It must be perfect. πρέπει να είναι It τέλεια, must be unchanging. πρέπει να είναι And αναλύωτη it must be personal. και πρέπει να είναι προσωπική. So let's ask our three friends a question again. Ας ξαναρωτήσουμε λοιπόν τους τρεις φίλους που έχουμε εδώ Let's πάνω. ask the atheist, do you have a moral dimension? Ρωτάμε τον άθεο, στη ζωή σου έχεις μία ηθική διάσταση? And he says, yes, I do. Και λέει βέβαια έχω. Where does it come from? Από πού προέρχεται αυτή, ρωτούμε. And he simply would not be able to give you a good answer. Και βέβαια δεν είναι σε θέση να δώσει μία λογική απάντηση. Let's ask the agnostic. Ρωτούμε τον αγνωστικιστή. Do you believe you have a moral dimension? Πιστεύεις ότι έχεις μία διάσταση ηθική? Yes, I do. Ναι, το πιστεύω. Where does it come from? Από πού έρχεται? Well, we know what he's going to say. Ξέρουμε σίγουρα τι θα He's μας going to πει. say, I don't know. Θα πει δεν ξέρω. Because that's what agnostics do. Γιατί αυτό είναι η δουλειά του αγνωστικιστή. Να Now λέει we δεν ask ξέρω. the Christian. Ρωτούμε όμως τον χριστιανό. Do you believe that you have a moral dimension? Πιστεύεις ότι έχεις μια διάσταση ηθική στη ζωή Yes, σου? I do. Ναι, το πιστεύω. Where does it come from? Από πού προέρχεται αυτή? He would turn with you in his Bible to Psalm 19. Θα ανοίξει την γραφή του στον Ψαλμό 19. And he would read these words. I will read them first in the language they speak in heaven, and then my brother will read in Greek. Okay. Θα τη διαβάσουμε πρώτα στη γλώσσα που μιλούν στον ουρανό και μετά ο αδελφός θα το διαβάσει ελληνικά. Maybe one verse at a time will be fine. Yeah. The law of the Lord is perfect, reviving the soul. The statutes of the Lord are trustworthy, making wise the simple. Ο νόμος του Κυρίου είναι άμωμος, επιστρέφων ψυχήν. Η μαρτυρία του Κυρίου πιστή, σοφίζουσα των απλούν. The precepts of the Lord are right, giving joy to the heart. The commands of the Lord are radiant, giving light to the eyes. Τα διατάγματα του Κυρίου ευθέα, εφραίνοντα καρδίαν. Η εντολή του Κυρίου λαμπρά, φωτίζουσα οφθαλμούς. The fear of the Lord is pure, enduring forever. The ordinances of the Lord are sure and altogether righteous. Ο φόβος του Κυρίου καθαρός, διαμένων εις τον αιώνα. Εκκρίσεις του Κυρίου αληθινέ, δίκαιε εν ταυτό. And I suggest to you that the fact that we have a moral dimension points to our creation by a moral God. Εγώ λοιπόν θα σας πω ότι το γεγονός ότι έχουμε συνείδηση και ηθική είναι κάτι που δείχνει who placed us in a moral world προς τον δημιουργό μας που μας τοποθέτησε μέσα σε έναν κόσμο ηθικό and gave us moral guidance for our lives. και μας έδωσε ηθικές οδηγίες για την διαβίωσή μας. Does our moral dimension prove that God exists? Το ερώτημα τώρα, η διάστασή μας η ηθική αποδεικνύει ότι υπάρχει ο Θεός? No, it does not. Όχι βέβαια. But it does point to the existence of God. Αλλά δείχνει προς την ύπαρξη του Θεού. Because I've never been able to find another reason why we have a moral dimension. Γιατί εγώ δεν βρήκα κανέναν άλλο λόγο που να δικαιολογεί την ύπαρξη της ηθικής διάστασης μέσα μου. Well, now here is the third piece of evidence. Πάμε τώρα στο τρίτο είδος ενδείξεων που έχουμε. And that is we have human rationality. Και αυτό είναι ότι έχουμε ανθρώπινη λογική. We are called Homo sapiens. Είναι γνωστός ο λατινικός όρος Homo sapiens, ο άνθρωπος ο σοφός. We are a species that thinks and reasons things. Είμαστε το είδος των όντων που σκέφτεται και που διαλογίζεται. And some atheists would say that they are the only people who've got their thinking straight. Υπάρχουν μερικοί άθεοι που θα σας πούν ότι αυτοί είναι οι μόνοι που έχουν σωστό τρόπο σκέψεως. One of the best known atheists in the world is a man called Richard Dawkins. Ένας από τους πιο γνωστούς άθεους στο σημερινό κόσμο είναι αυτός που λέγεται Richard Dawkins. And every one of you has heard of him. Φαντάζομαι όλοι λίγο πολύ έχετε ακούσει το όνομά του. If you have never heard of Richard Dawkins, Εάν δεν ακούσατε ποτέ το όνομα του Richard God Dawkins, has greatly blessed you.
τότε αυτό σημαίνει ότι ο Θεός σας ευλόγησε ιδιαίτερα. Let me tell you something that Richard Dawkins said. Αλλά θέλω να σας πω κάτι που είπε αυτός ο άνθρωπος. Have you ever met an uneducated atheist? Συναντήσατε ποτέ σας έναν αμόρφωτο άθεο? In other words, if you are an atheist, you are an intelligent, educated person. Που ήθελε αυτός να πει, εάν είσαι άθεος, αυτό σημαίνει ότι είσαι διανοούμενος. And he made another comment directly related to evolution. Και έκανε και ένα άλλο σχόλιο αυτός που είναι άμεσα συνδεδεμένο με την εξέλιξη. He said it is absolutely safe to say, είπε ότι είναι απόλυτα ασφαλές να πούμε, that if you meet somebody who claims not to believe in evolution, κάποιον αν συναντήσουμε που δεν πιστεύει στην εξέλιξη, that person is ignorant, stupid or insane. αυτός ο άνθρωπος είναι ή δεν έχει γνώση, ή είναι ανόητος, ή είναι τρελός. And he added this, what he couldn't stand about creationists is they're so intolerant. Γιατί αυτό που λένε εκείνοι που υποστηρίζουν τη δημιουργία, εξακολουθεί να λέει, είναι πράγματα ανυπόφορα. Well, I don't mind Richard Dawkins throwing those kind of words at me. Εγώ δεν δίνω πεντάρα αν ο Richard Dawkins ρίχνει αυτά τα βέλια πάνω μου. Because of something else that he said. Γιατί υπάρχει και κάτι άλλο που είπε. He said we came into existence είπε ήρθαμε όλοι μας στην ύπαρξη by a blind automatic process με μία τυφλή αυτοματοποιημένη διαδικασία that had no purpose in mind. Που δεν έχει κάποια λογική επίδραση. So he says if you're an intelligent person you're bound to believe in evolution. Εάν λοιπόν λέει αυτός είσαι ένας άνθρωπος διανοούμενος, δεν μπορεί παρά να πιστεύει στην εξέλιξη. On the other hand, he says we are just accidents. Και λέει είμαστε τυχαία γεγονότα. And there's no purpose in our lives at all. Και δεν υπάρχει κάποιος σκοπός στη ζωή μας καθόλου. Let me tell you this story that actually happened. Θα σας πω μια ιστορία που είναι αληθινή. I was in a coffee shop in the United States. Ήμουνα στην Αμερική σε ένα καφέ. And I was on my own. Ήμουν μόνος μου. Quietly having my cup of coffee. Και εκεί ήσυχος έπινα τον καφέ μου. And I saw a man walking around the cafe. Και είδα έναν άνθρωπο που περιφερόταν εκεί. He was a very strange looking man. Ήταν ένας άνθρωπος που είχε πολύ παράξενη And εμφάνιση. I hope you don't think that's rude. Και δεν νομίζω ότι αυτό είναι χοντρό. And I only say he was a strange looking man for one reason. Γιατί λέω ότι ήταν παράξενος για ένα και μόνο λόγο. He was a strange looking man. Ήταν παράξενος. The kind of person I thought, I hope he doesn't see me. Το είδος του ανθρώπου που δεν νομίζω ότι βλέπει κανείς εμένα. I wished I had a large newspaper in front of my face and I could hide behind it. Εκείνη την ώρα που πέρασε αυτός θα προτιμούσα να είχα μια μεγάλη εφημερίδα ανοιγμένη και να κρύψω το πρόσωπό μου από πίσω της. But I didn't. Δεν είχα. And you know what happened? Και ξέρετε τι έγινε? Of course you know what happened. Ξέρετε τι έγινε? He saw me. Με είδε. He came right over to me. Και ήρθε κατευθείαν σε μένα. And he leaned across the table and said, I didn't want to interrupt you. Και έσκυψε απάνω εκεί στο τραπέζι και είπε, δεν θέλω να σε διακόψω. And at that point I thought, well, so far we're completely agreed. Και σκέφτηκα ότι μέχρι εδώ συμφωνούμε απόλυτα. And he said, I want to ask you a question. Θέλω, είπε αυτός, να σου θέσω ένα ερώτημα. So I said, go ahead. Του είπα, λέγε. And this is what he said. Και να τι είπε? Where did thought come from? Από πού έρχεται η σκέψη? And then he moved away. Και έφυγε. And he came back and said, now that makes you think, doesn't it? Ξαναγύρισε όμως και λέει, αυτό που σου είπα σε κάνει να σκεφτείς, δεν είναι έτσι? And then he walked out of my life forever. Και μετά έφυγε και δεν τον ξαναείδα. What a great question. Τι σημαντική What a ερώτηση great όμως. question for the atheist or the agnostic. Τι σημαντική ερώτηση και για τον άθεο και για τον αγνωστικιστή. If you ask an atheist, how did you become an atheist? Εάν ρωτήσετε τον άθεο πώς έγινες άθεος, What made you say there is no God? τι σε έκανε να λες δεν υπάρχει Θεός? He is bound to say something like this. Εκείνος σίγουρα θα σας πει κάτι τέτοιο. I read books about it. Διάβασα βιβλία. I listened to people speak about it. Άκουσα ομιλίες. And I thought about it very carefully. Και σκέφτηκα όλα αυτά τα πράγματα πολύ προσεκτικά. Now, here's my question for him.
Να λοιπόν η ερώτηση που θα του θέσω εγώ Where τώρα. did thought come from? Από πού έρχεται η σκέψη? If we have no purpose in being here, Εάν υπάρχει σκοπός που βρισκόμαστε εδώ, if our brains are just accidents that happened, εάν οι εγκέφαλοι μας είναι απλώς τυχαία γεγονότα, why should we trust what they are telling us? γιατί εμπιστευόμαστε σε αυτό που μας λένε? Listen to this statement by C.S. Lewis. Ακούστε τι είπε ο C.S. Lewis. If I can't trust my own thinking, Εάν δεν μπορώ να εμπιστευθώ τη σκέψη μου, I can't trust the argument leading to atheism. δεν μπορώ να εμπιστευθώ το επιχείρημα που οδηγεί στον And αθεισμό. I therefore have no reason to be an atheist. Επομένως δεν έχω κανένα λόγο να είμαι άθεος. Now that's a great statement. Είναι σημαντική διατύπωση αυτή. If my brain is just an accident, Εάν ο εγκέφαλος μου είναι κάτι τυχαίο, something that happened in the course of evolution, κάτι που έτυχε να γίνει έτσι στη διαδρομή της εξέλιξης, why should I trust what it's telling me γιατί να εμπιστεύομαι αυτό που μου λέει to be true? ότι είναι αληθινό? So we'll speak to our three friends one last time. Ας στραφούμε λοιπόν στους τρεις φίλους μας για τελευταία φορά. And we ask the atheist, are you a rational person? Ρωτούμε λοιπόν τον άθεο, είσαι ένα πρόσωπο λογικό? And he would say, yes, I am. Και λέει βέβαια είμαι. And we would say, well, can you explain why you are a rational person if you're the product of evolution that had nothing in mind? Και του θέτουμε το δεύτερο ερώτημα. Πώς είσαι λογικό αφού είσαι δημιούργημα μιας τυχαίας διαδικασίας εξελίξεως? And he could have no answer to your question. Σίγουρα δεν θα έχει απάντηση στο ερώτημά So σας. then we ask the agnostic, Το ίδιο ερώτημα θέτουμε στον are αγνωστικιστή. you a rational person? Είσαι πρόσωπο λογικό? Yes, I am. Ναι, είμαι. How did you become a rational person? Πώς έγινες λογικό Well, you πρόσωπο? already know what his answer is. Ξέρετε τι θα απαντήσει I αυτός? don't know. Δεν ξέρω. So then we ask the Christian, Και στρεφόμαστε στο χριστιανό. are you a rational person? Είσαι πρόσωπο λογικό? And he says, yes, I am. Ναι, λέει, είμαι. And if we ask him, well, how do you know that you're a rational person? Και αν ρωτήσουμε και πώς το ξέρεις ότι είσαι λογικό? How did you become a rational person? Πώς έγινες λογικό πρόσωπο? He would quote these words from the Bible. Θα μας διαβάσει μέσα από το Λόγο του Θεού Oh, κάποια the εδάφια. depth of the riches and the wisdom and the knowledge of God. Ω βάθος πλούτου και σοφίας και γνώσεως Θεού. How unsearchable his judgments Πόσο ανεξερεύνητη είναι η κρίση αυτού and his paths beyond finding out. και ανεξιχνίαστη εωδή αυτού. Does that prove does the fact that we are rational people prove that there's a God? Αποδεικνύει το γεγονός ότι είμαστε λογικά όντα ότι υπάρχει ο Θεός? No, it doesn't. Όχι. But I suggest it points strongly toward the fact that God does exist. Αλλά εγώ θα σας πω ότι κατά την άποψή μου δείχνει έντονα The God προς το of- γεγονός ότι υπάρχει ο The Θεός. God of whom the Bible speaks. Ο Θεός για τον οποίο μιλάει η βίβλος. No wonder the Bible says the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Δεν είναι καθόλου παράξενο που τονίζει η βίβλος ότι η αρχή σοφίας είναι ο φόβος του Now, Κυρίου. there are many talented atheists in the world, Υπάρχουν πολλοί άθεοι στον κόσμο που Many- έχουν πολλά χαρίσματα. many highly educated atheists, Πολλοί άθεοι που είναι πραγματικά πολύ μορφωμένοι. many brilliant atheists. Πολλοί λαμπροί, έξυπνοι άνθρωποι. But listen carefully, there is not one single wise atheist in the world. Προσέξτε όμως, δεν υπάρχει ούτε ένας πραγματικά σοφός που είναι άθεος. Because the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Γιατί απλούστατα η αρχή της σοφίας είναι ο φόβος του Κυρίου. And the only way in which we can get a right worldview Και ο μόνος τρόπος να αποκτήσουμε μια σωστή άποψη για τον κόσμο and get a right picture of humanity και να έχουμε μια σωστή εικόνα για την and have a ανθρωπότητα right basis for morality και να έχουμε μια σωστή βάση για την ηθική and have a right view of what happens when we die, και να έχουμε σωστή γνώμη για το τι θα συμβεί αφού πεθάνουμε, the only way in which we can get all of those things right ο μόνος τρόπος όλα αυτά να τα ξέρουμε σωστά is to put our trust in the living God είναι να ρίξουμε την εμπιστοσύνη μας Who sent- στο ζωντανό Θεό,
who sent the Lord Jesus Christ into the world που έστειλε εδώ κάτω στη γη μας τον Κύριο Ιησού Χριστό to live the perfect life that you and I have not lived, να ζήσει εκείνη την τέλεια ζωή που εσύ και εγώ δεν μπορούσαμε να ζήσουμε and to die on the cross bearing the penalty for our sin, και να πεθάνει επάνω στο σταυρό παίρνοντας επάνω του την τιμωρία για τη δική μας who αμαρτία rose again on the third day, και να αναστηθεί την τρίτη ημέρα and who alone is the way to get right with God. και να μπορέσει να μας τακτοποιήσει απέναντι του Θεού. Let me end with just one more story. Θα τελειώσω με μια ακόμα ιστορία. I was in the old city of Jerusalem. Ήμουν στην παλιά πόλη της Ιερουσαλήμ. It was late one afternoon, Ήτανε απόγευμα αργά and I wanted to find the post office. και ήθελα να βρω ένα ταχυδρομείο. And I had no idea where to go. Δεν είχα ιδέα προς τα που να πάω. And I spoke to a shopkeeper. Και ρώτησα κάποιον εκεί που είχε He ένα had a μαγαζί. tiny little shop. Είχε ένα μικρό μαγαζάκι And I αυτός. said, please can you tell me how to get to the post office? Και του είπα, συγγνώμη, μπορείτε να μου πείτε πώς μπορώ να πάω στο ταχυδρομείο? And he began to give me a long explanation. Και άρχισε να μου δίνει μια ερμηνεία που ήταν πολύ And I σύνθετη. couldn't understand what he was saying. It was so difficult. Ήταν τόσο δύσκολα αυτά που έλεγε που δεν μπορούσα να τα καταλάβω It was so καλά-καλά. complicated. Πολύ μπερδεμένα. And then he saw that I was confused. Είδε ότι είχα μπερδευτεί. And he looked at his watch. Κοίταξε λοιπόν το ρολόι του. He pulled down the shutter of his shop. Έκλεισε το κατάστημά And του he said this, και είπε το εξής. come with me, I am the way. Έλα μαζί μου, εγώ είμαι ο δρόμος. I've never forgotten that. Δεν το ξέχασα ποτέ μου. How could I? Πώς θα μπορούσα? Because Jesus said, I am the way Γιατί ο Ιησούς Χριστός είναι που λέει εγώ είμαι η οδός and the truth και η αλήθεια and the life. και η ζωή And nobody comes to the Father except through me. και κανένας δεν έρχεται στον Πατέρα παρά μόνο μέσα από μένα. And my friend, if you have never come to put your trust in the Lord Jesus Christ, Και αγαπητέ φίλε, εάν ποτέ δεν εμπιστεύθηκες στον Κύριο Ιησού Χριστό, then let me urge you to do so. τώρα εγώ σε παροτρύνω να το κάνεις. And that will be the first step Και αυτό θα είναι το πρώτο βήμα in finding the answer to the big questions that we've considered tonight. ώστε να βρεις τις απαντήσεις στα μεγάλα ερωτήματα που μας And may απασχόλησαν God απόψε. graciously help you to do that. Ήθε ο Θεός στη χάρη τη δική του να σε ικανώσει να το κάνεις αυτό. Thank you. Thank you.